Μπορεί οι περισσότεροι, και όπως έχουν πολλές φορές συζητήσει, έχω την εντύπωση ότι ο Καλοντζάκης ήταν ένας βαρύγδουπος άνθρωπος, απρόσιτος, κάπως μακρινός για τους ανθρώπους. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Ο Καλοντζάκης ήταν ένας χαριτωμένος άνθρωπος, με τρομερό χιούμορ, αυτό το αλατισμένο χιούμορ που έχουν οι κριτικοί. Και μάλιστα όπως μου το έχει χαρακτηρίσει η Έλλη Αλεξίου, απροσδόκητο. Εκεί που δεν το περίμενες, ξαφνικά ήθελε να σου φουρνήσει κάτι και να τρελαθεί ο κόσμος στα γέλια. Ήταν χαριτωμένος άνθρωπος. Εγώ τον γνώρισα από τα πολύ μικρά μου χρόνια, διότι όταν πήγαινα ακόμα στο δημοτικό σχολείο, είχαν πίσω μερικά αποσπάσματα από Έλληνες συγγραφείς και ένα μικρό βιογραφικό. Ήταν ο Στέλιος ο Σπεράνδας, ο Δάφνης και η Εμιλία Δάφνη, διάφοροι συγγραφείς, ο Γαλάτια και ο Νίκος Καλοντζάκης. Με ενδιέφερε περισσότερο η Γαλάτια και ο Νίκος επειδή ήταν κριτικοί. Είχε κάποιο θέμα προκύψει με το Υπουργείο Εξωτερικών και εμένα. Ακριβώς εκείνη την εποχή ήταν υφυπουργός άνευ χαρτοφυλακίου ο Νίκος Καλοντζάκης για ένα τρίμηνο. Ήμουνα στενοχωρημένη, δεν ήξερα τι θα κάνω, πώς αυτό. Και μου είπε ο καθηγητής, ο Γιάννης ο Καλιτσουνάκης, γιατί παιδί μου δεν πηγαίνεις να δεις τον Καλοντζάκη που είναι υφυπουργός σήμερα εξωτερικών. Αυτό θα σου κανονίσει το θέμα, δεν είναι τόσο σπουδαίο. Αλλά δεν θα πας ούτε στο Υπουργείο. Θα πας στο σπίτι του, στην οδό Μαυροματέων. Θα πας κατά τη μία το μεσημέρι εκείνο. Μια και δυο εγώ. Παίρνω φόρα, πάω στην οδό Μαυροματέων. Χτυπάω την πόρτα. Μου ανοίγει ένας κύριος ψηλός. Δεν ξέρω, δεν νομίζω ότι ήταν τόσο ψηλός όσο του φάνηκε, αλλά ίσως ήταν η λαχτάρα μου που θα έβρισκα επιτέλους αυτόν τον άνθρωπο που τόσο πολύ τον είχα αγαπήσει από το έργο του. Ποιο θέλετε, μου λέτε, τον κύριο Καλοντζάκη, εγώ είμαι τεράστιο. Κάθισα λοιπόν, του είπα τι ήθελα, πως ήμουν από τον κύριο Καλοντζάκη. Με συγχωρείτε, είναι τα χρόνια που ήρθανε. Τόσα και άλλα τόσα θέλουμε να λέμε για τον Καλοντζάκη και να μην τελειώνουμε. Η ώρα μας πιέζει μόνο. Έχετε απόλυτο δίκιο, κύριε Πέφτη. Αυτή τη στιγμή, επειδή και ο Δήμαρχος το ανήγγειλε, δεν σκεφτόμαστε να είναι ο Καλοντζάκης μόνο ένα μνημείο. Περνάει στην δρόσα ύλη, στη νέα γενιά. Έχουν γίνει αγώνες, μαθητικοί αγώνες. Έχουμε μπροστά μας την πρόεδρο της Επιτροπής του Διαγωνισμού των Μαθητών των Σχολείων της πόλης μας, την καθηγήτρια κυρία Τσουμπού, που θα ανακοινώσει τα αποτελέσματα αυτού του διαγωνισμού. Και ήρθε, κυρία Αγγελίδου, αυτός ο διαγωνισμός να πάρει και την Κύπρο μέσα και να έχουμε παιδιά που βραβεύονται από όλο τον ελληνισμό γύρω από το έργο του Νίκου Καλοντζάκη. Αυτό είναι το μήνυμα από το Περιστέρι σήμερα. Κυρία Τσουμπού. Ας βάλουμε στη σημερινή τελετή και τους μαθητές μας. Πρεσβεύουμε ένα σχολείο ανοιχτό στην κοινωνία, σε συνεργασία με τους τοπικούς φορείς. Μέσα στα πλαίσια αυτά, ο Δήμος Περιστερίου, το τρίτο γραφείο της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και η αδελφότητα φοιτών, αθροθέτησε ένα δοκίμιο, σύνταξη δοκιμίου, με έργο με θέμα τη ζωή και το έργο του μεγάλου στοχαστή του Νίκου Καλοντζάκη και μία φωτογραφία, ένα σκίτσο, μία εικόνα τέλος πάντων για τα παιδιά τα πιο μικρά του δημοτικού. Η Επιτροπή επέλεξε 3 έργα. Καλούμε τα παιδάκια να είναι εδώ, πρέπει να είναι εδώ. Λοιπόν, από το τρίτο λύκειο Περιστερίου, το Γιαννόπουλο Λεωνίδα. Εδώ είναι. Τον κύριο Δήμαρχο παρακαλούμε να έρθει να δώσει στα παιδιά να... Λεωνίδα, γύρισε, έτσι. Συγγνώμη. Κάνουμε.
συμμετείχαν σε αυτό το διαγωνισμό και οι εκπαιδευτικοί και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το δεύτερο βραβείο είναι από το 17ο Γυμνάσιο Περιστερίου, η Δουκέρη Ισιδώρα. Τα σχολεία πάντα ανταποκρίνονται σε αυτές τις εκδηλώσεις, αρκεί και η κοινωνία να είναι ευαίσθητη και να ακούει τους καημούς αλλά και τις επιτυχίες των σχολείων μας. Λοιπόν, από το Δημοτικό, τον Καλαμάρη Σίδωρο, από το 27ο Δημοτικό Σχολείο Περιστερίου, τον Καλαμάρη Σίδωρο. Μια πολύ όμορφη ζωγραφιά, εμπνευσμένη από το ένα διήγημα του Νίκου Καζαντζάκη. Ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία Πρίφτη, συγχαρητήρια παιδιά. Η κυρία Πρίφτη έχει χαρίσει στην Ένωση Κρητών σειρά από τα βιβλία της για τη βιβλιοθήκη και θα ακολουθήσουν κι άλλα τέτοια γιατί βοηθάει να περνάμε στα παιδιά το μήνυμα του καλού βιβλίου και της ανάγνωσης. Λόγω του ακατάλληλου της ώρας και σεβόμενοι το ότι να κάθεσαι κάτω από τον ήλιο του μεσημεριού είναι δοκιμασία, προτιμήσαμε να δώσουμε σε δημοσίευση στην ιστοσελίδα του Δήμου και σε όλο τον τύπο της Δυτικής Όχθης, και με ακούτε εδώ οι συνάδελφοι δημοσιογράφοι της Δυτικής Όχθης, όλου του τύπου, δύο αποσπάσματα ενδεικτικά του έργου και της κυρίας Πρίφτη και της κυρίας Αγγελίδου για να διαβαστούν, μαζί με ένα δημοσίευμα, άρθρο, σχόλιο για το τι σημαίνει η μάχη της Κρήτης σήμερα. Είναι ξεχωριστό σημείο αναφοράς και θα θέλαμε αναγνώστες και στοχαστές να βγουν από αυτή τη γιορτή. Ξέχασα να πω και καλά κάνει και με μαλώνει ο Στέλιος ο Μηταράκης. Έχουμε και στην αδερφότητα Κρητών Περιστερίου ιστοσελίδα και πολύ δυναμική που δημοσιεύει αναρτά και ανοίγει διάλογο γύρω από καλά κείμενα. Θα ακολουθήσουν κι άλλα τέτοια και εκεί βεβαίως και ο κύριος Κελάφας που τον βλέπω γελαστός και τον καλωσορίζω γιατί άρχισε να έρθει, και όλοι όσοι εκπροσωπούν φορείς και κοινωνικές οργανώσεις στην πόλη, το μήνυμα του Νίκου Καζαντζάκη είναι διεθνές και όσο ποτέ επίκαιρο. Αντί για τη μέρη της Ιώτα, χαιρετώ εγώ εκ μέρους όλων των δημοτικών αρχόντων την παρουσία σας και σας ευχαριστούμε. Γιώργο, έλα, βγήκε και σε